Κύριε Πρόεδρε, κυρίες και κύριοι, κύριε Γενικοί Σύμβουλοι, συζητάμε σήμερα την επένδυση για τις ΔΕΗ. Μάλιστα, τα τελευταία χρόνια έχουν παραβρεθεί σε άπειρες συζητήσεις όσον αφορά την επένδυση στην περιοχή συγκεκριμένη της Σούρκη. Ο Δήμος Αλμυρού, ο νέος Δήμος Αλμυρού, νομίζω πως και εγώ προσωπικά, παλιότερα και τώρα, είναι να βγει ξεκάθαρη άποψη, η οποία θα σας πω κιόλας, σε όλη τη συγκεκριμένη θητεία. Πολλές φορές συζητήσαμε, ακόμα και για το Ιδιωτικό, όταν τέθηκε στο Δημοτικό Συμβούλιο και πήραμε τις αποφάσεις και ξεκάθαρη θέση περί του Ιδιωτικού. Το Δημοτικό Συμβούλιο και εγώ προσωπικά διατυπώσαμε την άποψη ότι ο Δήμος δεν μπορεί τίποτα άλλο να είναι παρά φυσικό σύμμαχος του Δημοσίου. Αλλά όσον αφορά στο να εκκριθεί το ζήτημα ή όχι, θεωρώ θετικό ότι πρέπει και εμείς να μεριμνήσουμε ώστε να λεφθεί το Ιδιωτικό και βέβαια έχουμε την ξεκάθαρη άποψη ότι είναι του Δημοσίου. Τουλάχιστον προσωπικά. Τώρα για τη διαβούλευση. Δεν νομίζω να έχει θέμα συζητηθεί περισσότερο στην τοπική κοινωνία όσο αυτή η επένδυση στις ΝΙΕΣ. Και η τελευταία παρέμβαση που κάναμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο ήταν και στην καινούργια πρόταση έπρεπε το συγκεκριμένο θέμα να περάσει από το Δημοτικό Συμβούλιο και να δοθεί δυνατότητα να εκφραστούν φορείς δημότες και δώσαμε δυνατότητα 1,5 μήνα τώρα να τοποθετηθούν δημόσια και μάλιστα αρκετές τοποθετήσεις είδα και στις εφημερίδες και σε έντυπα όσον αφορά στις ΝΙΕΣ. Ακόμα και ο κ. Σταπούλης, τελευταία που έγραψε το άρθρο και στο οποίο και σε πολλά συμφωνώ σε αυτή την άποψη, τουλάχιστον σε πολιτικά ζητήματα και πώς θα έπρεπε να αναπτυχθεί κάθε περιοχή. Άρα φτάσαμε ακόμα, όποιος ήθελε μπορούσε να πει και να τοποθετηθεί μέσα σε αυτή τη διαδικασία. Τώρα, αν κάνουμε άλλες 5 συνεδριάσεις έτσι, είμαστε σίγουροι ότι εμείς θα ήμασταν πάλι. Και ξανασυζητούσαμε και θα ξανασυζητούσαμε, ενώ δόθηκε δυνατότητα ακόμα μια φορά στο Δημοτικό Συμβούλιο, νομίζω πως με αυτή την καλή συζήτηση θα μάθουμε ακόμα περισσότερο για την επένδυση. Και νομίζω έχουμε χρόνο ακόμα να μάθουμε ακόμα περισσότερο. Και ακούσαμε απόψεις καινούριες και πιο σύγχρονες όσον αφορά αυτό το θέμα. Άρα, τι συζητάμε τώρα. Συζητάμε μέσα από αυτή την επένδυση για την τοπική ανάπτυξη της περιοχής μας. Πέρα από το στενά συγκεκριμένο θέμα της επένδυσης. Είναι πάρα πολύ σημαντικό να έχουμε μια άποψη τι θέλουμε στην περιοχή μας. Η τοπική ανάπτυξη λοιπόν ως κοινό μας μέλλον λειτουργεί με μόνιμο και σταθερό τρόπο και με επάρκεια πόρων για μια ποιότητα ζωής, όχι μόνο για μας τώρα, αλλά κυρίως για τις μελλοντικές γενιές. Αυτό απαιτεί μακροπρόθεσμο σχεδιασμό, όπως ανέφερε ο κ. Σταπούλης, και συμμετοχή των φορέων και των πολιτών, όπως ανέφεραν και άλλοι συνομιλητές. Δυστυχώς στην Ελλάδα δεν έχει αναπτυχθεί η συγκεκριμένη νομοθεσία το πώς πρέπει να χαρακτηριστεί μια περιοχή και τι τρόπο ανάπτυξη θέλουν και συνολικά στην Ελλάδα αλλά και συγκεκριμένα για περιοχές. Παραδείγματος χάρη, ποιο μοντέλο τουρισμού ανάπτυξη θέλουμε. Υπάρχουν προτάσεις αναλυτικές, έχουν κατατεθεί, έχουν συζητηθεί την αξιοποίηση όχι μόνο της συγκεκριμένης περιοχής και γενικότερα της Μαγνησίας, Θεσσαλίας και πιο ειδικά στη δικιά μας περιοχή. Υπάρχουν καλώς ή κακώς κάποιοι νόμοι στην Ελλάδα, κάποιες διαδικασίες, οι οποίες υστερούν πάρα πολύ από τις σύγχρονες κοινωνίες. Εμείς μέσα από ποια εργαλεία κάνουμε τον αναπτυξιακό μας σχεδιασμό? Μέσα από τα ΣΚΑ, από τα γενικά πολεοδομικά, από το ρυθμιστικό του Βόλου που συμμετείχαμε και από τα χωροταξικά των Υπουργείων. Εδώ είναι ένα ζήτημα αν συμφωνούμε ή δεν συμφωνούμε με αυτόν τον τρόπο σχεδιασμού ανάπτυξη των περιοχών μας. Εδώ και να κάνουμε κάποιες συζητήσεις, μπορώ να λάβω και ένα μερίδιο ευθύνης, αλλά θα είναι μόνο συζητήσεις. Δεν μπαίνουν στη διαδικασία να θεσπιστούν κανόνες ή
να μπουν οι όροι, ώστε οποιοδήποτε επενδυτής να έρθει και να πει ότι εγώ μπαίνω στα μεγαλούδια που λένε νομοθεσίες. Δυστυχώς το Δήμο Σούρπης είναι ο μοναδικός Δήμος που δεν έχει γενικό πολεοδομικό, η ΣΟΑ, το οποίο θα συζητιόταν το συγκεκριμένο ζήτημα πολύ πιο μπροστά μέσα από αυτό το αναπτυξιακό εργαλείο. Δεν έγινε ούτε. Το ειδικό χωροταξικό του τουρισμού, το οποίο τώρα συζητιέται, ένα άλλο θα κάνει, δυστυχώς δεν μπαίνουμε ούτε καν στη συζήτηση. Μόνο θα τα ανακαλύψει ο Δήμος, θα στείλει κάποιες επιστολές και αν να ληφθούν υπόψη. Άρα ούτε εκεί μπορεί να μας δεν ρωτιέται η τοπική κοινωνία ώστε να πει τι θέλουμε σε αυτό το χωροταξικό, το οποίο τώρα πραγματοποιείται. Και έχει πάρα πολλά μαγαριτάρια μέσα και μπορεί και οι επενδυτές κάποια πρέπει να διαφερθούν και ξέρουν τι γράφει εκεί μέσα και τι δεσμεύσεις υπάρχουν και τι μπόνους δίνει σε μεγάλες ξενοδοχειακές μονάδες και συγκροτήματα. Άρα στο ειδικό χωροταξικό του τουρισμού είναι ένα πολύ σημαντικό εργαλείο το οποίο τώρα ξεκινάει. Φανταστείτε, άρα δεν μπορούν να μπουν κανόνες και όροι. Είναι γεγονός λοιπόν ότι η τουριστική ανάπτυξη γενικότερα παγκόσμια αποτελεί ένα από τα μεγαλύτερα οικονομικά και κοινωνικά φαινόμενα. Έχει επεκταθεί σημαντικά στα τελευταία χρόνια και είναι μια παγκόσμια βιομηχανία με πολλά δισεκατομμύρια. Η περιοχή μας βέβαια, όπως και κάθε περιοχή της Ελλάδος, διαθέτει αξιόλογους φυσικούς, πολιτικούς, κοινωνικούς πόρους και μπορεί να δραματίσει ένα σημαντικό ρόλο στην ανάπτυξη της περιοχής μας, μιας περιοχής μεγάλης, αλλά με μικρό πληθυσμό ανάλογα στην έκταση και μπορούμε κάλλιστα να αποκτήσουμε ένα εισόδημα επιπλέον, διότι το κύριο εισόδημα είναι από την αγροτική περιοχή μας. Η εμπειρία λοιπόν όλοι γνωρίζουμε, θα μου επιτρέψετε λίγο να μιλήσω παραπάνω, κύριε Πρόεδρε, και θα πω ξεκάθαρα και την άποψη ώστε να μπορεί να γίνει τη συζήτηση σε μια βάση συγκεκριμένη και θα έχω την πρόταση. Η εμπειρία λοιπόν ενός μαζικού και άναπτου τουρισμού είναι άσχημη και δεν ταιριάζει στην περιοχή μας. Οι συνέπειες βέβαια γνωστές σε μεγάλες παρεμβάσεις. Περιβαλλοντική υποβάθμιση, μεγάλες πιέσεις στους υδάτινους χώρους, κοινωνική αναταραχή που δημιούργησε και δεν χρειάζεται να το αποδείξουμε, έχουμε 7-8 χρόνια δεν μπορούμε να βγάλουμε άκρη. Και βέβαια η πολιτιστική υποβάθμιση. Μεγάλοι λοιπόν οργανισμοί που είναι αρμόδιοι για την ανάπτυξη του τουρισμού στο καπιταλιστικό κόσμο στοχεύουν στην ανάπτυξη του εφορικού τουρισμού, στον οποίο όμως καταγράφεται ξεκάθαρα και είναι γίνει κανόνας πλέον, περιλαμβάνεται και η κοινωνική ευθύνη. Δηλαδή, μια σημαντική δέσμευση που έπρεπε να υπάρχει από την αρχή απέναντι στη φύση και στη συμμετοχή της τοπικής κοινωνίας σε οποιαδήποτε από αυτές τις παρεμβάσεις συγκεκριμένες για που θεωρούνται ότι πρέπει να αναπτύξουν την περιοχή μας. Βέβαια, σήμερα κάνουμε μια τέτοια παρέμβαση. Έστω και με τις παρατηρήσεις κάποιων ότι δεν έγινε σωστή διαβούλευση ή όχι, αλλά πάντα θα υπάρχει κάποια παρατήρηση ότι έγινε λίγο περισσότερο, λίγο λιγότερο. Εδώ καλύτερα να πούμε στην ουσία. Με βάση όλα τα ανωτέρω που σας ανέφερα, η Δημοτική Αρχή του Αρμερού δεν μπορεί παρά να είναι θετική με όλες τις προϋποθέσεις που θα ακούσετε παρακάτω σε οποιοδήποτε από αυτές τις επενδύσεις οι οποίες θα έρχονται στην περιοχή μας. Βέβαια, θεωρώντας ως προϋπόθεση πάντα την τήρηση της νομιμότητας, της χωροταξικότητας και της διαρκούς ανάπτυξης ως κληρονομιάς στις επόμενες γενιές. Τι εννοώ? Ότι δεν μπορούμε να πούμε ξαφνικά πάρτε 5 εκατομμύρια και να κάνουμε αυτή την επένδυση και να καταναλωθούν από τη σημερινή γενιά. Πρέπει οποιαδήποτε από αυτές τις επενδύσεις να είναι διαχρονικά για όλες τις γενιές, να υπάρχει όφελος, όχι άμεσα τώρα. Αυτό πρέπει να φροντίσουμε και αυτό πρέπει να αφήσουμε ως παρακαταθήκη για το αύριο, όταν μετά από 10, 15, 20 χρόνια κάποιοι θα πούν τι ψηφίσατε σε εκείνο το συμβούλιο. Ποιοι είστε και γιατί δεν σκεφτήκατε πιο βαθιά. Δεν είμαστε λοιπόν αντίθετοι σε επενδύσεις οι οποίες, να μην τα αναφέρω περισσότερα, συμβατές και τα κλασικά που μπορεί να πει κάποιο ότι ναι, σε όλα τα συγκεκριμένα που θα δημιουργήσουν θέσεις εργασίας και αναβάθμιση των υπηρεσιών. Αυτά είναι και μπορεί να θεωρηθούν και ευχολόγια.
Είμαστε σύμφωνοι με τις επενδύσεις που θα λειτουργούν σε αρμονία με το τοπικό περιβάλλον, την κοινωνία μας και τον πολιτισμό. Μπορεί λοιπόν μια επένδυση και να εκπληρώσει τις οικονομικές, κοινωνικές, αισθητικές ανάγκες και να διατηρήσει και να ενισχύσει την πολιτική ακεραιότητα, τις οικολογικές διαδικασίες, έτσι ώστε η τοπική κοινωνία να καρποθεί όλα τα ωφέλη διαχρονικά και να μην αποτελέσει θύμα της τουριστικής ανάπτυξης. Οι οικονομικές λοιπόν, οι κοινωνικές και οι πολιτισμικές περιβαλλοντικές ωφέλειες της τοπικής κοινωνίας από την επένδυση, καθώς και οι ωφέλειες για τις επισκέπτες της περιοχής, οι οποίοι μπορούν να απολαύσουν μια υγιή και ζωντανή φύση, η ποιότητα του περιβάλλοντος, μια εύρωστη κοινωνία με ακμάζουσα και εθνική τοπική κουλτούρα και παραδόσεις και η διαφύλαξη της ποιότητας ζωής των μελλοντικών γενιών είναι δυνατόν να επιτευχθούν μόνο αν διασφαλιστούν οι παρακάτω προϋποθέσεις για να μπορέσουμε εν τέλει να άρουμε κάποιες επιφυλάξεις που ακούστηκαν εδώ για το ξεπούλημα ή το ξεπούλημα της περιοχής, που μπορεί εύκολα κάποιος να τις πει, αλλά νομίζω όταν είσαι στο Δημοτικό Συμβούλιο έχεις τη συγκεκριμένη ευθύνη ώστε να μπορέσεις να κρίνεις αν ξεπουλάμε ή δεν ξεπουλάμε τις περιοχές, και νομίζω ότι το Δημοτικό Συμβούλιο Εθνικού έχει σταθεί στο ύψος του για να μπορέσει να διακρίνει αν θα ξεπουλήσουμε ή δεν ξεπουλήσουμε τις περιοχές μας ή αν θα πάρουμε τις σωστές αποφάσεις. Και σε αυτές λοιπόν είναι οι προϋποθέσεις και γενικές αλλά και ειδικές που θα μου επιτρέψετε να ανοίξω και ένα χάρτη κάποια στιγμή, και τις οποίες νομίζω κανείς δεν θα έχει την αμφιβολία να μην τεθούν, και βέβαια μπορεί να προσθεθούν ή να αφαιρεθούν με τη συζήτηση που θα γίνει στο Δημοτικό Συμβούλιο και στους Δημοτικούς Συμβούλους. Βέβαια είναι αυτονόητο, μιλάμε για το ξεκαθάρισμα του διοικητικού καθεστώτος, αλλά είναι αυτονόητο πως άμα το διοικητικό δεν ξεκαθαρίσει, τίποτα από όλα αυτά δεν πρόκειται να υλοποιηθούν. Αλλά όμως εμείς επιμένουμε και λέμε εντάξει, το βάζουμε ως όρο, ότι πρέπει να λυθεί το διοικητικό. Το οποίο έτσι κι αλλιώς στην πραγματικότητα, αν δεν λυθεί, τίποτα από όλα αυτά θα πάρει χαμένα τα χρήματα της εταιρείας και οι προσπάθειες δικές μας. Η δημιουργία των θέσεων απασχόλησης, που και αυτό είναι ένα αντικειμενικό και είναι προς συζήτηση, και τι συμβολή μπορεί να έχει στην τοπική κοινωνία, και εξαρτάται και από εμάς αν θα μπορέσουμε να λειτουργήσουμε σε μια τέτοια μεγάλη συνεργική μονάδα, στην οποία, εντάξει, και εγώ έχω ρωτήσει κάποιος ότι σε μια περιοχή στην οποία δεν υπάρχει καμιά άλλη συνεργική μονάδα τέτοια μεγάλη, και σε όλη τη Μαγνησία θα έλεγα, όχι μόνο στην περιοχή μας, είναι ένα μεγάλο ρίσκο και για τους επενδυτές αλλά και για την κοινωνία μας μια τέτοια μεγάλη παρέμβαση, και σίγουρα θα ήμουν πολύ πιο εύκολα και θα έδωσα λιγότερους όρους άμα ήταν τουλάχιστον στη μέση η επένδυση, η οποία είναι και πιο ξεκάθαρη απέναντι σε όλη την Ελλάδα, που μονάδες που επιβιώνουν καλύτερα είναι μέχρι 250-300 κλίνες. Είναι παραδεκτό. Η επαγγελματική και επαγγελματική εξειδίκευση των κατοίκων της περιοχής με στόχο την απασχόληση αύριο στην ενεργειακή μονάδα. Η δημόσια πρόσβαση σε ολόκληρο το παραλιακό μέτωπο. Αυτό θα μου δώσει τη δυνατότητα να σηκωθώ μετά και να δείξω μερικά πράγματα. Τι εννοούμε όταν λέμε θέλουμε δημόσια πρόσβαση στο παραλιακό μέτωπο, και όχι γενικά και αόριστα, και στο οποίο βέβαια θα με επιτρέψετε το Δημοτικό Συμβούλιο να προτείνει ακόμα και αλλαγές, αν τελικά είναι στο ιδιοκτησιακό καθεστώς της Εκκλησίας, που κατά όσον δεν θα είναι, στα συμβόλαια. Δεν μπορεί μέσα από τα συμβόλαια να μπαίνουν στη διαδικασία, την οποία θα σας δείξω και θα κρίνετε βλέποντας τους χάρτες. Άρα πρέπει να βρούμε τον τρόπο να προτείνουμε τι λέμε στη δημόσια πρόσβαση στο παραλιακό μέτωπο και όχι ευχολόγιο, διότι έτσι κάναμε και στις άλλες κατοικίες και είναι ευχολόγιο. Βλέπετε ότι δεν μπορούμε να πάμε στη θάλασσα, σε εκείνο το σημείο. Μια σειρά άλλων ενεργειών, οι οποίες νομίζω πως, άμα σας διαβάσω στη σειρά συνεργασία της επιτυχίας με τοπικούς φορείς, να λειτουργήσουν στους παράγοντες ανάδειξη, διασύνδεση και πρόοδος των φυσικών πολιτισμικών χαρακτηριστικών, η αφίδροπη σχέση, η αποφυγή μονάδας αφαλάτωσης που
πρέπει να βρεθεί μια καινούργια πρόταση γιατί υπάρχει συγκεκριμένη προβληματισμός. Ο πραγματικός έλεγχος και η διατήρηση, δεν το συζητάμε με το κοινό του χαρακτήρα του. Όχι του. Όχι της παραλίας, του υγροβιότοπου. Και τον υγροβιότοπο που αναφέρονται. Όχι το λιβάρι, τον υγροβιότοπο από εδώ που. Δηλαδή, χαρακτηρίζει την ποιότητα των συμβολέων που λέει ο δεσπότης μας ότι θα προσπαθήσω να πάει από το δημόσιο στην ιδιοκτησία του. Λιβάρι λέγεται. Ναι, στην ιδιοκτησία της εταιρείας, δηλαδή να γράψει στο συμβόλαιο ότι θα προσπαθήσω να το δώσω μέσα από το δημόσιο της εταιρείας και εμείς δεν μπορούμε. Λίγο πιο συνοπτικά, γιατί δεν θα τελειώσει τον κόλ και να μου τρέψετε λίγο να πω και σε νομικά θέματα, τα οποία πρέπει να τεθούν και να ενημερωθεί το Συμβούλιο. Νομικά θέματα επί των συμβολέων, που μπορούν να μας στολίσουν και νομικοί, να το θέσουμε υπόψη και αυτά. Δηλαδή, πέρα από το κοινό στον χώρο της παραλίας, ας πούμε, αγροτικοί δρόμοι. Πλέον αυτούς που έχουμε συνηθίσει ως κοινωνία να πηγαίνουν με αγροτικούς δρόμους, χαρακτηρίζονται από κοινόχρηστοι, αγροτικοί δρόμοι, πλέον θεωρούνται ιδιωτικοί. Πρέπει να αλλάξει η φυσιογνωμία της πρόσβασης και της συμπεριφοράς. Αυτά που θα μπορούσαν να αρθούν κάποια στιγμή. 3.000 τρέματα είναι. Δηλαδή, μπορούν μερικοί δρόμοι να εξυπηρετήσουν την τοπική κοινωνία. Είτε κάποιοι αγροτικοί δρόμοι οι οποίοι χάνονται και δεν έχουν πρόσβαση στα αγροτημάχια τους ή κάποιοι. Είτε βάσει τη νομοθεσία για κάποιες αναγκαστικές απολυτριώσεις που έχει δικαίωμα να κάνει επειδή έχει μεγάλη έκθεση σε ιδιώτες, είτε στο δάσος. Είτε κάποιες μορφές δουλειές που μπορεί να προχωρήσει μονομερώς η εταιρεία απέναντι στους ιδιοκτήτες που είμαστε αιώνες εκεί πέρα κάποιοι που λειτουργούν από γενιά σε γενιά. Και βέβαια δεν θα θέλαμε τουλάχιστον ως ευχή πάνω περισσότερες κλίνες από αυτές που υπάρχουν. Αυτό μπορεί να πει και ένας όρος, δηλαδή αν θέλουμε να δεχτούμε που φτάνουμε εκεί πέρα με αυτούς παραπάνω, πού να φτάσει. Και βέβαια ο κοινόχρηστος χώρος της παραλίας και βέβαια όλα αυτά πρέπει να ληφθούν υπόψη στο Περιφερειακό Συμβούλιο και πρέπει να ληφθούν παραπάνω όροι κατά την άποψή μου και λέμε ναι στη συγκεκριμένη επένδυση. Και λέω ένα παράδειγμα, ότι θα μου επιτρέψετε, δηλαδή το πόσο μπορώ συναισθηματικά να το πω, φαίνεται πως δεν αφήσαν ούτε ένα τετραγωνικό από αυτή την περιοχή. Τα συμβόλαιά τους, ούτε ένα τετραγωνικό. Δηλαδή ήταν τόσο η διαδικασία τότε που έπρεπε όλα να κλείσουν εκτός από τους αγροτικούς δρόμους, από το έναν δρόμο άλλο, όλα έπρεπε να παρθούν, παιδί μου. Αυτό ήταν το τραγικό λάθος. Δηλαδή η κοινωνία η τοπική μπορούσε να σε στρέμματα. Γι' αυτό το λόγο λένε ναι. Υπάρχει μήνυ βατοπέδιο λέγεται αυτό από την αρχή. Μήνυ βατοπέδιο. Με συγχωρείτε για την παρέμβαση. Γιώργο, δεν έχω το άγχος να καταλάβεις εσύ. Έχω το άγχος να εκφραστώ εδώ και να μιλήσω. Το άγχος μου είναι αν είχα το άγχος το δικό σου, δεν μου φτάνει αυτό. Κάτα λίγο. Τώρα τι άγχος θέλει, τι άλλο θέλει. Ο Τριάγωνος, εντάξει, μπορεί να προσθέσει στο δίμονο, αλλά δεν θα κάνω. Θα τελειώσει. Γιατί δήμαρχος τι είναι, δεν κατάλαβα και δεν μπορώ να απευθυνθώ στο δήμαρχο. Στον κρατάτα αναφορά. Έτσι τον κρατάνε. Πρέπει να στεθούν το Δημοτικό Συμβούλιο, ώστε να μπορούμε να συζητήσουμε. Και δεν θέλω να τον το όχι, δηλαδή ούτε ο ορισμός. Φαίνεται τόσο παράξενο. Είναι δυνατόν. Είναι εδώ προπτήσμα. Πώς το λέτε? Μετόχι. Και βλέπετε ότι αυτό το οικόπεδο φτάνει μέχρι τον πάρκο. Υπάρχει κάτω από τον δρόμο μία ελιά. Δηλαδή ακόμα βάλει 1 μέτρο ιδιοκτησία. Το φτάσαμε μέχρι τον πάρκο. Δηλαδή η ιδιοκτησία της συμβολέου, το βλέπω εδώ, πραγματικά εγώ αισθάνομαι όχι καλά όταν βλέπω ότι υπάρχει οικόπεδο κάτω από τον δρόμο, δηλαδή και με μόνο θάλασσα. Το Δήμο Σούρπης με αυτή την παραλία έχει. Δηλαδή Σούρπη, Αγία Τριάδα, Βρυμώνα. Τι θα ήταν να δώσουμε πράγματα στην τοπική κοινωνία, στις 3.000 τρέματα ή τρέματα 50.
να υπάρχουν τα πάρει και να υπάρχουν τα δικασία. Να μπορεί να αισθάνεται τη μελλοντική γενιά ότι πάω να κάνω μπάνιο, δεν χρειάζεται προστήριο. Αυτή είναι το μεγάλο ερώτημα και η δέσμευση που πρέπει το Δημοτικό Συμβούλιο να το περάσει στην περιφέρεια και έτσι όλη την κοινωνία. Ότι πρέπει να δώσει την τοπική κοινωνία. Να μην είσαι φιδελός ή να μην θέλει πράγματα, να δώσει. Και βεβαίως θα πούμε ναι. Μπορούν να αλλάξουν πράγματα. Μπορούμε να συζητήσουμε πράγματα και να τα προσθέσουμε ώστε να αποκτηθεί μια εμπιστοσύνη. Αλλά δεν υπάρχει αυτή τη στιγμή. Και πρέπει να υποθούν αυτά και πρέπει να γίνει συζήτηση με το Συμβούλιο να πούμε σωστοί όροι οι οποίοι πρέπει να εκπληθούν. Το Περιφερειακό Συμβούλιο έχει κανένα αποφασίσει, πούμε δεν πούμε. Εμείς σταματήσαμε, είπαμε συζητήστε κι εσείς και φέρνουμε στις απόψεις σας. Δεν είναι δεσμευτικές. Και δυστυχώς ο Καλλικράτης και οι καινούργιοι νομοθεσίες πραγματικά μας πέρασαν πρώτο περισμένο γεγονότων ότι δεν αποφασίζουν πλέον για καμία επένδυση. Ούτε γνωμοδότηση. Δηλαδή το ελληνικό έχει γνωμοδότηση και δεν έχουμε την τοπική κοινωνία. Αυτό είναι καταγράφει. Αλλά όμως προσπαθούμε να είμαστε παρόντες όπως ήμασταν παρόντες και στην Λιπάθρακα, όπως ήμασταν παρόντες, αλλά με καθαρό μυαλό και όχι με διαδικασίες ή το ξέρω όχι ή το ξέρω ναι. Ούτε να παραδοθούμε, ούτε να εξακολουθούμε, αλλά με σταθερές απόψεις και με στεβάθους διαδικασίες να μην φοβηθούμε να προχωρήσουμε στην ανάπτυξη της, αλλά να είμαστε πραγματικά με διαφάνεια και με σωστό τρόπο και πρέπει ούτως ή άλλως μπορούν να προχωρήσουν άλλοι, εμείς όμως πρέπει να πούμε τις απόψεις μας και να καταγραφούν και να υποθούν και στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Με αυτές τις δεσμεύσεις που νομίζω μπορεί να γίνει, να τις καταγράψουμε και να πάμε στο Περιφερειακό Συμβούλιο. Αλλιώς, αν δεν καταγραφούν και την άποψη, δεν έχει κάποιο σημείο. Αλλά μπορούμε να τις καταγράψουμε και να έχουμε σε τέλος της συζήτησης μπορεί να τις αναλύσουμε και ακριβώς. Και θα βάλουμε και στα πράγματα. Η προπόθεση λοιπόν από αυτές τις προποθέσεις συζητάμε.